Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μπισκοτάκια κανέλας. Θα σας θυμίσουν τα στρογγυλά αυτά που πουλούσαν στα σούπερ μάρκετ με τη ζαχαρίτσα από πάνω που γίνονται φανταστικά αφράτα. Είναι εύκολη συνταγή και να τη δοκιμάσετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζώρης μαγειρικές απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάρα πολύ εύκολη συνταγή, θα την κάνουμε χωρίς μίξερ. Εδώ έχω 200 γραμμάρια ζάχαρη. Θα βάλω 2 βανίλιες, 15 γραμμάρια κανέλα, μία καλή τσιμπιά αλάτι, 200 γραμμάρια βούτυρο. Μπορείτε να βάλετε μαργαρίνη, μπορείτε να βάλετε σπορέλαιο, όμως να ξέρετε ότι δεν θα σας γίνουν αφράτα, θα σας σφίξουν, θα είναι σκληρά. Έτσι. Ανακατεύω λίγο. Θα προσθέσω ένα αυγό. ...30 γραμμάρια κονιάκ. Εάν δεν θέλετε να βάλετε κονιάκ, μπορείτε να βάλετε λίγο χυμό πορτοκάλι ή λίγο νερό. Εντάξει. Εδώ έχω αλεύρι για όλες τις χρήσεις και θα βάλω 15 γραμμάρια baking powder. Θα ανακατέψω λίγο με το χέρι μου. Και ξεκινάμε. Το αλεύρι θα το βάλουμε σταδιακά, δεν το βάζουμε ποτέ όλο μαζί, και αυτό γιατί έχουν αλλάξει τα άλευρα, δεν έχουν την ίδια ποιότητα που είχαν παλιά. Σας το λέω σε όλα μου τα βίντεο, το λέω και εδώ. Πάμε να ζυμώσουμε. Θέλουμε μία ζύμη η οποία δεν θα κολλάει στα χέρια μας, θα είναι όμως μαλακιά, δεν θα είναι σφιχτή. Το βούτυρο καλό είναι να το έχετε λίγο λιωμένο, όχι καυτό, λιωμένο όμως. Και θα σας εξηγήσω το λόγο. Εάν είναι ζεστό και έχετε μία ζύμη όπως αυτή, μπορείτε να ζυμώσετε και να βλάσετε κατευθείαν. Εάν για κάποιο λόγο σας βγει νερουλί, μπορείτε να βάλετε 10 λεπτά στο ψυγείο, να σφίξει λίγο το βούτυρο και να ζυμώσετε μετά. Βλέπετε πως είναι η ζύμη μου. Μου σκοβουλάει κανέλα. Το αλεύρι που έβαλα είναι 400 γραμμάρια. Ξέχασα να σας το πω. Είπα αλεύρι μόνο. Ωραία. Το βγάζουμε στον πάγκο μας. Ωραία. Λοιπόν, αφήνουμε για 10 λεπτά τη ζύμη μας να ξεκουραστεί. Έτσι. Να μπορέσει να δουλέψει και το baking powder και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Ανάψτε το φούρνο σας 180 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Εγώ βλέπετε έχω βάλει μία λαδόκολλα κάτω και έχω και 2 χάρακες. Το κάνω μόνο και μόνο γιατί θέλω να βγαίνουν ίδια. Αν έχετε χάρακες ή κάποια ίδια μακρόστανα κομμάτια μπορείτε να τα βάλετε, αλλιώς δεν υπάρχει κανένας λόγος να μπείτε στην διαδικασία αυτή. Έτσι. Λοιπόν, δηλαδή τα χρησιμοποιώ σαν οδηγό, με λίγα λόγια. Τώρα, μπορείτε με ένα ποτηράκι να πιάσετε και να κάνετε με ένα ποτηράκι του κρασιού. Έτσι, να κάνετε τα στρογγυλά σας. Εγώ σήμερα θα τα κάνω, επειδή έχω ένα κουπάτ παραλληλόγραμμο, θα το κάνω με αυτό. Όμως μην προβληματιστείτε καθόλου, μπορείτε να το κάνετε και με τον έναν τρόπο και με τον άλλον. Βγαίνουν αρκετά, φουσκώνουν αρκετά. Μαζεύουμε τη ζύμη, δεν την πετάμε, την ξαναβάζουμε μέσα, έτσι, για να μπορέσουμε να πάρουμε τα μπισκότα μας.
Προσεκτικά. Αυτά κάλλιστα θα μπορούσαν να γίνουν και τα Χριστούγεννα. Έτσι, κανέλα. Έχει φανταστική γεύση. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε, ούτε αυτό. Λοιπόν, εδώ έχω χοντρή ζάχαρη καστανή. Πού τη βρήκα? Τη βρήκα στα σούπερ μάρκετ. Είναι δύσκολο να την βρείτε. Εάν δεν βρείτε, πάτε κανονική και όχι χοντρή. Το ίδιο πράγμα είναι. Μην προβληματιστείτε ούτε και σε αυτό. Εξάλλου, τη μαγειρική την κάνουμε για να διασκεδάσουμε και όχι για να καθόμαστε και να αγχωνόμαστε. Εδώ θα βάλω λίγη κανάλα. Όχι πολύ, τόση όση. Ένα κουταλάκι του γλυκού. Θα ανακατέψω. Θα πάρετε τώρα τη λαδόκολα και θα κάνετε αυτό το πράγμα. Βλέπετε? Θα το βάλουμε σε ταψί με λαδόκολα. Παίρνουμε τη λαδόκολα, τη σηκώνουμε λίγο και ξεκολλάει μόνο του. Αν κάποιος σας χαλάσει, δεν μας πειράζει καθόλου, το βάζετε ξανά στο ζυμάρι και το ξαναανοίγετε. Όπως βλέπετε γέμισα το ταψί μου και αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι να βάλετε καστανή ζάχαρη. Θα απλώσετε λίγο με το δάχτυλό σας και θα τα ψήσετε από 12 έως 15 λεπτά. Θα το δείτε, θα σκορίνουν λίγο, μην το φοβηθείτε, είναι λόγω του ότι έχει την κανέλα επάνω. Έτσι. Και είναι ανάλογα το φούρνο σας. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο. Τα μπισκοτάκια μας είναι έτοιμα. Έτσι. Σιδερένιο κουτί ή γυάλινο σκεύος, μπορείτε να τα φυλάξετε, να τα διατηρήσετε, δεν παθαίνουν τίποτα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφόλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια χαρά σας.